Πάμε τώρα στο θέμα το οποίο καίει τα ελληνικά νοικοκυριά, καίει και τις τσέπες μας πολλές φορές, κακά τα ψέματα. Το κομμάτι του πετρελαίου θέρμανσης, για το οποίο σήμερα ξεκίνησε η διάθεσή του, είναι ένας πονοκέφαλος πολλές φορές για τον οικογενειακό προϋπολογισμό. Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Σταύρο Κουμουλά, επιχειρηματία και ιδιοκτήτη πρατηρίου υγροκαυσίμου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Σφακιανάκη, καλησπέρα κύριε Σαββίδη, καλησπέρα και στους τηλεθέτες. Πρεμιέρα λοιπόν για το πετρέλαιο θέρμανσης, έτσι έχει καθιερωθεί να το λέμε κύριε Κουμουλά. Και πώς ξεκίνησε αυτή η πρεμιέρα? Πολύ νοχελικά ξεκίνησε, λόγω του καιρού. Ακόμα ο κόσμος δεν είναι έτοιμος να βάλει πετρέλαιο θέρμανσης. Η τιμή είναι αρκετά υψηλή. Εκεί την περιμέναμε. Δεν περιμέναμε κάτι καλύτερο ως προς την καθοδική πορεία. Παρά αυτά όμως, ευελπιστούμε το επόμενο χρονικό διάστημα, αν οι κλιματικές συνθήκες το απαιτήσουν και ευνοήσουν, να πάμε λίγο καλύτερα. Να δούμε μια κάρτα που έχουμε ετοιμάσει για να μας πείτε κι εσείς αν είναι έτσι και ό,τι έχει να κάνει και με τη μέση τιμή στην Κρήτη, τουλάχιστον με την εικόνα όπως έχει διαμορφωθεί σήμερα. Την έχουμε, παιδιά, την έχουμε ωραία. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ ότι για την Κρήτη είναι από το 1,44 για το 1,47 ευρώ το λίτρο. Είναι τόσο, κύριε Κουμουλά? Κατεκτήμηση προφανώς. Δεν έχουν μπει ακόμη όλοι οι πρατηριούχοι στην πλατφόρμα του παρατηρητήριου τιμών που έχετε πάρει αυτές τις τιμές. Νομίζω ότι θα είναι 2 με 3 λεπτά πιο κάτω από τις τιμές που βλέπουμε στον πίνακα. Πιο κάτω από το 1,44, ας πούμε, έτσι. Σωστά. Μακάρι, όσο μιλάμε για πιο κάτω τιμές, είναι καλό. Το επόμενο διάστημα περιμένουμε πτώση των τιμών, όπως και στην αμμόλυβη, όπως και στο πετρέλαιο της κίνησης, το ίδιο και στο πετρέλαιο της θέρμανσης. Περιμένουμε καθοδικές τάσεις. Ο μόνος βραχνάς και ανασταλτικός παράγοντας θα είναι ο πόλεμος που έχει από την προηγούμενη εβδομάδα στο Ισραήλ, εάν επιβεβαιωθεί η εμπλοκή του Ιράν, που εμείς σαν χώρα ψωνίζουμε από το Ιράν. Αυτό θέλω να σας ρωτήσουμε. Εμείς ουσιαστικά από το Ιράν προμηθευόμαστε, έτσι, κύριε Κουμουλά. Και επιδοθούν κάποιες κυρώσεις στη χώρα. Αυτό θα δημιουργήσει μια έξαση των τιμών, η οποία βέβαια θα επηρεάσει και τη δική μας τη χώρα. Ισχύει ότι μέχρι σήμερα υπήρχε μια τάση για να δούμε έτσι μια πτωτική κίνηση συνολικά στο καύσιμο? Ισχύει και τις τελευταίες 2 εβδομάδες έχει ξεκινήσει. Να σκεφτείτε μόνο ότι είχαμε φτάσει πριν από περίπου 2-3 εβδομάδες την τιμή της αμμόλυβης να είναι στα 2 ευρώ, λίγο κάτω, λίγο πάνω. Τώρα έχουμε κατέβει αρκετά, έχουμε κατέβει τουλάχιστον 15 λεπτά, που σημαίνει είναι μια μεγάλη πτώση. Το ίδιο ισχύει και για το πετρέλαιο της κίνησης, γιατί αφορά και πάρα πολλούς επαγγελματίες. Αντίστοιχα είχε φτάσει περίπου στο 1,85, τώρα έχει κατέβει και αυτό 10 λεπτά. Και συμπαρασύρει βέβαια και το πετρέλαιο της θέρμανσης σε αυτή την κούρσα καθόδου που επιχειρείται και παρατηρείται το τελευταίο διάστημα. Ευελπιστούμε και την επόμενη εβδομάδα να συνεχιστεί. Να μην υπάρξει το απρόοπτο με την. Ναι, να μην υπάρξει μόνο το απρόοπτο αυτό. Σε διαφορετική περίπτωση θα το βλέπαμε ίσως και ακόμη 10 λεπτά πιο κάτω από τις τιμές τις σημερινές που άνοιξε το πετρέλαιο της θέρμανσης. Σωστά. Φέτος όμως νομίζω έχουμε μια βασική ειδοποιώ διαφορά σχέση με πέρσι, που είναι η επιδότηση, έτσι, που είχαμε πέρσι. Νομίζω είχε ξεκινήσει από το 1,50, αλλά τελικά η τιμή λόγω της επιδότησης που είχε δώσει η κυβέρνηση, κύριε Κουμουλά, ήταν πολύ χαμηλότερη. Είχαμε πιέσει το προηγούμενο διάστημα και μας είχε γίνει σαφές ότι αν η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης ξεκινήσει σε υψηλά επίπεδα, θα ενεργοποιούσαν και η κυβέρνηση και τα 2 δηληστήρια της χώρας, θα ενεργοποιούσαν μια επιδότηση πετρελαίου, η οποία θα ήταν οριζόντια και θα την έβλεπαν όλοι οι καταναλωτές στην αντλία. Αυτό προς στιγμή, ενώ το πιέζουμε, δεν έχει συμβεί. Περιμένουμε να δούμε το επόμενο διάστημα μήπως πέσει κι άλλο. Ούτως ή άλλως το 1 ευρώ και 40 λεπτά δεν είναι καλή τιμή. Ό,τι αφορά πάνω από το 1 ευρώ, 1 και 10 δεν είναι καλή τιμή, διότι να μην ξεχνάμε ότι αυτό το προϊόν απευθύνεται μόνο για τα σπίτια, για οικιακή χρήση και για καμία άλλη χρήση και για να ζεσταίνεται ο κόσμος. Σε σύγκριση με την περσινή χρονιά, πόσο ήταν πέρυσι? Θυμίστε μας λίγο, έτσι, δώστε μας ξεκίνησε περίπου στα ίδια επίπεδα. Ακριβώς. Βέβαια, πέρυσι ξεκίνησε στα ίδια επίπεδα διότι είχε γίνει η επιδότηση. Η επιδότηση στην αντλία, ναι. Αν αφαιρέσουμε αυτό, ήταν αισθητά πιο αυξημένη η τιμή σε σχέση με τη φετινή έναρξη. Εμείς όμως περιμένουμε ακόμα καλύτερα νέα από την κυβέρνηση. Ακόμα και τώρα ας προσπαθήσουν να επιδοτήσουν και σε αυτή την τιμή, διότι ο κόσμος έχει επιβαρυνθεί πάρα πολλά έξοδα. Δεν είναι μόνο το πετρέλαιο της θέρμανσης, είναι τα καύσιμα, είναι, όπως είπατε και νωρίτερα,
ο οικογενειακός προϋπολογισμός, είναι το ρεύμα, είναι πάρα πολλοί παράγοντες που παίζουν ρόλο. Οπότε προσπαθούμε και πιέζουμε να κατέβει ακόμα χαμηλότερη η τιμή σε συνδυασμό με το επίδομα θέρμανσης που επίσης και εκεί προσπαθούμε, πιέζουμε να ανοίξει το συντομότερο δυνατό, ώστε να αρχίσουν τα χρήματα να μπαίνουν σύντομα. Ο κόσμος ήρθε σήμερα να σας ρωτήσει, κινήθηκε διερευνητικά, πήγε προς τα πρατήρια για να κάνει έτσι μια πρώτη διερευνητική για το να βάλει πετρέλαιο, ή αν και προμηθεύτηκαν κάποιοι σήμερα? Ο κόσμος ήρθε. Ρώτησε. Αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο, είμαστε πιο πολλοί ψυχολόγοι και πιο πολλοί ψυχολογητές. Να μας ρωτάνε, το επόμενο διάστημα θα πέσει, θα ανέβει, είναι καλή περίοδος να βάλουμε, δεν είναι καλή περίοδος να βάλουμε. Διερευνητικά όλα. Πιο πολλοί να έχουν στο μυαλό τους πού κυμαίνεται το πετρέλαιο. Και επίσης, αυτό που είπατε νωρίτερα, υπάρχουν και οι πελάτες που θα βάλουν καύσιμα, θα βάλουν πετρέλαιο, όποια και αν είναι η τιμή του. Είτε είναι στο 1 ευρώ, είτε είναι στο 1,5 ευρώ. Δεν τους ενδιαφέρει, με την έννοια το ότι θα βάλουν το πετρέλαιό τους, θα ξεμπερδέψουν με αυτή την κίνηση και θα έχουν το πετρέλαιο τους για όλο το χειμώνα. Αυτή είναι μια πολύ μικρή όμως μερίδα, αυτοί που προμηθεύτηκαν και θα προμηθευτούν το επόμενο διάστημα. Η μεγαλύτερη μερίδα των καταναλωτών είναι σε μια στάση αναμονής, περιμένοντας είτε την καλύτερη τιμή, είτε εξαντλώντας τα χρονικά τους περιθώρια ως προς το κρύο, ως προς το να χαλάσει ο καιρός, για να βάλουν μικρές ποσότητες. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Υπάρχουν και πολλοί που λένε ας βάλουμε τώρα 150-200 λίτρα μόνο και να δούμε τώρα πηγαίνοντας. Ναι, οι περισσότεροι καταναλωτές πλέον κινούνται σε αυτή την κατηγορία των 150 ευρώ, 200 ευρώ, 250 ευρώ, 300 ευρώ. Αυτές είναι οι πιο συνηθισμένες παραγγελίες που εκτελούνται, γίνονται. Και σου λέει, αργότερα βλέπουμε πώς θα πάει ο καιρός. Το ρίχνουν πολύ εκεί πέρα, στον καιρό, στα του καιρού δηλαδή, και με μεγάλη οικονομία, δηλαδή να το ανάψουμε λίγο το βράδυ και λίγο το πρωί. Γενικότερα φαίνεται ότι είναι πολύ στριμωγμένοι οι καταναλωτές και προσέχουν πάρα πολύ και την κατανάλωση που κάνουν. Με το μέτρο. Με το μέτρο, ναι. Και οι περισσότερες παραγγελίες πραγματοποιούνται στο διάστημα μεταξύ 10-15 Δεκεμβρίου μέχρι 10-15 Ιανουαρίου. Εντάξει, ευνοούν και οι καιρικές συνθήκες εδώ στην Κρήτη. Η αλήθεια είναι ότι σε σχέση με άλλες περιοχές της χώρας ή με το πιο όρεινο κομμάτι της Κρήτης, που εκεί υπάρχουν άλλες καιρικές συνθήκες πολλές φορές, αρκετά πιο χαμηλή θερμοκρασία, στην Κρήτη συνολικά, στη μεγάλη της πλειοψηφία, οι καιρικές συνθήκες είναι ευνοϊκές. Νομίζω ότι ο καιρός του χειμώνα στην Κρήτη διαρκεί από τις 15 του Δεκέμβρη μέχρι τα τέλη του Φλεβάρι. Δεν νομίζω. Οι προηγούμενες ημέρες και οι επόμενες ημέρες από αυτό το διάστημα είναι οι μέρες που προσπαθούν οι καταναλωτές να ζεσταθούν με όποιον άλλο τρόπο μπορούν, είτε λίγο το air condition, είτε αν έχουν λίγο τζάκι, ξύλα, και να αποφύγουν το πετρέλαιο. Πολλές φορές μπορεί να στοιχίζουν και περισσότερο αν δεν τα υπολογίσει κάποιος καλά. Αλλά... Εμείς το προτείνουμε, αλλά εκείνη τη στιγμή όταν δεν το πληρώνεις αμέσως, το καταλαβαίνεις. Όμως η αλήθεια είναι ότι το air condition, ό,τι ζεστασιά και αν σου δώσει, θα στη δώσει το χρόνο που δουλεύει. Όταν θα το κλείσεις, έχει φύγει. Σε επόμενα 5-10 λεπτά έχει φύγει. Και εδώ που τα λέμε, κύριε Κουμουλά, γιατί κρατάω και αυτό που είπατε, ότι θα πρέπει να δοθούν κίνητρα στον κόσμο να προμηθευτεί το πετρέλαιο θέρμανσης για να ζεσταθεί το χειμώνα. Πρέπει να τονίσουμε ότι δεν πρέπει να θεωρείται είδος πολυτελείας το πετρέλαιο θέρμανσης. Είναι είδος πρώτης ανάγκης. Το έχουμε πει, το έχουμε ξαναπεί, το έχουμε καταστήσει σαφές στην κυβέρνηση και στο οικονομικό επιτελείο. Παρά αυτά όμως το αντιμετωπίζουν με την ίδια δυστυχώς ομοιότητα με τα άλλα προϊόντα, κάτι το οποίο δεν είναι σωστό, γιατί όπως το σύνολο των συναδέλφων μας δέχονται πάρα πολλά τηλέφωνα, να βάλεις πετρέλαιο, να το πληρώσουν λίγο αργότερα και εκεί πέρα μπαίνει το ανθρωπιστικό που φυσικά δεν μπορείς να το παραβλέψεις, και ειδικά όταν οι καιρικές συνθήκες είναι πάρα πολύ τσουχτερές, κρύο, βροχή, πρέπει να... Δηλαδή, νιώθεις ότι πρέπει να βοηθήσεις και το κάνουμε και βοηθάμε. Δεν ξέρω γιατί αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το κατανοήσει η κυβέρνηση και να χαμηλώσει το πετρέλαιο της θέρμανσης, να μειώσει τον ειδικό φόρο κατανάλωση που έχουμε πει πολλάκις πόσο είναι. Που συζητιέται τόσα χρόνια. Ναι, δεν χρειάζεται να πούμε, το ξέρουν οι πάντες ότι είναι στο 67% δυστυχώς. Δεν το έχουν καταλάβει ή υπάρχει κάποιος άλλος λόγος? Νομίζω ότι είναι πολύ σαφές ότι μπορεί να το καταλάβει ο καθένας. Και ένα παιδάκι. Είναι ξεκάθαρο, δεν τίθεται θέμα σε αυτό, ότι είναι καθαρά για αυτόν τον λόγο.
Απ' την άλλη πάλι περιμένουμε να ανοίξει νωρίς η πλατφόρμα του επιδόματος θέρμανσης. Φέτος θα είναι και διευρυμένο, θα μπουν περισσότερες οικογένειες, θα πάρουν περισσότερα χρήματα. Είναι ένα καλό μέτρο, αρκεί να γίνει αρκετά νωρίς και όχι όπως πέρυσι που είχαμε καθυστερήσεις. Η καταβολή γίνεται αφού προμηθευτεί κάποιος το πετρέλαιο θέρμανσης, αν δεν κάνω λάθος. Τα τελευταία χρόνια, κυρία Σφακιανάκη, γίνεται μία προκαταβολή. Γίνεται προκαταβολή. Υπό τον όρο όμως ότι θα πρέπει μέσα στην πετρελαϊκή σεζόν, δηλαδή από τις 15 του Οκτώβρη μέχρι τις 30 του Απρίλη που διαρκεί, να προμηθευτεί το διπλάσιο του πετρελαίου της προκαταβολής. Εάν λοιπόν την προμηθευτεί, εμείς με τη σειρά μας σαν παρατηριούχοι έχουμε ένα πληροφοριακό σύστημα το οποίο καταθέτουμε την απόδειξη, γίνεται η επαλήθευση και ο συμψηφισμός και προχωράνε στην επόμενη δόση. Θέλαμε και θέλουμε και προσπαθούμε και πιέζουμε να γίνουν και οι δόσεις ακόμα νωρίτερα, διότι αν φανταστείτε ότι για τη σεζόν την προηγούμενη, την πετρελαϊκή, η τελευταία δόση μπήκε τον Ιούλιο. Όπως καταλαβαίνετε, μέσα στο καλοκαίρι είναι καλώς και μπήκανε, αλλά εάν τα είχε ο καταναλωτής, ο πελάτης, τη στιγμή που τα χρειάζεται, θα ήταν ακόμα καλύτερο και για εκείνον προφανώς και για εμάς όμως που τα χρήματα θα πηγαίνανε κάθε αυτό για αυτό το σκοπό που γίνεται το επίδομα της θέρμανσης. Κύριε Κουμουλά, μιας και έχουμε τη χαρά να σας έχουμε κοντά μας, εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο την εικόνα και με τα καύσιμα κίνησης τι γίνεται. Είναι καθοδικές νομίζω οι τιμές. Είναι καθοδικές το τελευταίο διάστημα. Και στη βενζίνη και στο... Και στη βενζίνη την αμόλυδη και στο πετρέλαιο της κίνησης. Το χαιρετίζουν με χαρά οι καταναλωτές. Και σε τι επίπεδα βρισκόμαστε τώρα οι τιμές έτσι εδώ στο Ηράκλειο, στο νομό Ηρακλείου, είναι στο περίπου 1 ευρώ και 85 λεπτά η αμόλυβδη και περίπου στο 1 ευρώ και 78 με 1 ευρώ και 80 έχουν μια μικρή διαφορά αυτή τη στιγμή τα δύο προϊόντα και ο λόγος είναι ότι είχαμε μια μεγαλύτερη πτώση στην βενζίνη και μια λίγο μικρότερη πτώση στο πετρέλαιο της κίνησης. Νομίζω ότι είναι σε καλό στάδιο, συνεχίζεται αυτή η πτώση και την επόμενη εβδομάδα θα δούμε πτώση. Οι καταναλωτές το λαμβάνουν με ιδιαίτερη χαρά. Και η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα βλέπεις ότι από εκεί που βάζαν 20 ευρώ θα βάλουν και 5 ευρώ παραπάνω, θα τα κάνουν 25. Από εκεί που βάζαμε 15 θα βάλουμε 20 ευρώ. Είναι η ψυχολογία του κόσμου. Είναι η ψυχολογία του κόσμου προφανώς. Γιατί οι περισσότεροι σου λέει όταν θα ξαναεπισκεφτώ το πρατήριο μην έχει ξανανέβει. Οπότε δηλαδή τους βάζουν σε μια διαδικασία και αυτή είναι ψυχοφθόρα. Διότι δεν μπορείς πλέον να προϋπολογίσεις τα έξοδά σου όσο αφορά όταν μιλάμε για καύσιμα και όταν μιλάμε για το πετρέλαιο της θέρμανσης, διότι τώρα τη βρήκες αυτή την τιμή, την άλλη εβδομάδα μπορεί να μην είναι αυτή η τιμή. Πάντως, να ξέρει ο καταναλωτικός κόσμος ότι την περίοδο αυτή είμαστε σε μια αρκετά καλή πτώση τιμών και το επόμενο διάστημα, την επόμενη εβδομάδα θα συνεχιστεί και ευελπιστούμε να συνεχιστεί και να συνεχιστεί. Αισιόδοξο αυτό και το κρατάμε και όπως κρατάμε και την επισήμανσή σας, αν δεν υπάρξουν απρόοπτα ό,τι έχει να κάνει με το διεθνές σκηνικό. Εγώ πάλι θα ξανατονίσω για άλλη μια φορά ότι το σημαντικό στο πετρέλαιο της θέρμανσης είναι να ανοίξει σύντομα η πλατφόρμα για το... Μέσα στο Νοέμβριο νομίζω θα γίνει έτσι. Μέσα στο Νοέμβριο. Οι πρώτες καταβολές μπαίνουν γύρω στις 15 Δεκεμβρίου που σημαίνει ότι είναι μια καλή περίοδος καιρικά για την Κρήτη για να ληφθούν τα πρώτα χρήματα. Ούτως ώστε και ο καταναλωτής, να ξέρετε, είναι ένα θέμα ψυχολογίας. Όταν ο καταναλωτής δει τα χρήματα αυτά εκείνη τη στιγμή στο λογαριασμό του, θα τα χρησιμοποιήσει για το πετρέλαιο. Οι 8 στους 10 θα τα χρησιμοποιήσουν για το πετρέλαιο. Όταν όμως τα χρήματά σου τα δεις τον Απρίλιο και δεν έχεις βάλει πετρέλαιο, γιατί δεν περισσέψανε τελικά και δεν έχει, σωστά, και δεν έχει και νόημα να τα δεις τον Απρίλιο. Οπότε είναι και αυτό ένα κομμάτι το οποίο βασιζόμαστε για να μην, τουλάχιστον για το δικό μας τον κλάδο, για να μην χαθούν τα χρήματα όσο αφορά την αγορά του πετρελαίου θέρμανσης. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Κουμουλά. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε και όταν ζεσταθεί η κίνηση, όχι ο καιρός. Πάνε αντίθετα αυτά. Ζεσταίνει η κίνηση όταν πέφτει η θερμοκρασία. Άρα θα τα ξαναπούμε και τότε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ.